23 λοιπόν Απριλίου του 2002. Του 2002. Όλα λοιπόν άρχισαν τότε. Από την ένδοξη εποχή του Νόβο. Νόβο στην οδό Μιλάτου, 11 χρόνια πριν. Πολλά όνειρα, πολύ άγχος. Εγώ δούλευα στα μαγαζιά μέχρι τότε. Εκείνη τη στιγμή ήμουν υπεύθυνο δημοσίων σχέσεων σε ένα συγκεκριμένο κλαμπ του Ηρακλείου. Όπου κάποια στιγμή αποφασίσαμε με έναν φίλο μου να κάνουμε ένα μαγαζί μαζί. Βρήκαμε τον Νόβο, είχε ανοίξει πριν λίγο καιρό, απλά ο ιδιοκτήτης δεν ήταν το επαγγέλμα του ακριβώς αυτού. Ζορίστηκε λίγο στην αρχή και θέλησε να το πουλήσει. Και έρχεται ο φίλος μου ένα βράδυ που μου λέει: αυτό το μαγαζί δίνεται. Του λέω: πάμε, δεν το σκεφτήκαμε σχεδόν καθόλου. Ωραία εποχή. Γεμάτη φιλοδοξίες, όνειρα, γεμάτη άγχος, αλλά δόξα τω Θεώ πήγαν όλα καλά. Τότε είχαμε περάσει όλοι από τον Νόβο, ήταν έτσι μια εποχή που όλοι εμείς μεγαλώσαμε με τον Νόβο, δεν υπήρχε βραδιά που να μην ήμασταν εκεί και είχαμε ζήσει πολλά τότε και τότε ήταν που όλος ο κόσμος του Ηρακλείου τότε ήταν μια παρέα στον Νόβο. Μεγαλώναμε μαζί, συγχρόνως μεγαλώναμε και εμείς μεγαλώσαμε μέσα από το μαγαζί. Ήταν πραγματικά μια παρέα. Στον Νόβο κατέβαινε ο καθένας μόνος του και γινόταν παρέα με το μαγαζί σιγά-σιγά. Δεν χρειαζόταν να πάρεις τηλέφωνο, να πεις πάμε εκεί να μαζευτούμε. Όλοι μαζευόμασταν εκεί πέρα, ξέραμε. Και μόνοι μας να πάμε, σε λίγο θα ήμασταν παρέα μεγάλη. Αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Το θέμα είναι ότι υπήρχε όμως μια πάρα πολύ μεγάλη εξέλιξη, αλλά σίγουρα με σταθερά βήματα, που μετά από τον Νόβο έγινε τι. Μετά τον Νόβο έγινε τι. Πήγαμε στα μπουζούκια live. Κάναμε για 2 χρόνια τα μπουζούκια. Σε μια συνεργασία πάλι. Ένα όμορφο μαγαζί. Διασκεδάσαμε πολύ και σε αυτό το μαγαζί. Από εκεί πέρα ήταν ο Ιωακίμ, που αυτή τη στιγμή τραγουδάζει στην Αθήνα σε γνωστές πίστες. Ξεκίνησε από εκεί πέρα. 2 ωραίες χρονιές. Το 2006 χρόνος ανοίξαμε το Big Fish. Ένα μαγαζί το οποίο άλλαξε λίγο τη ροή της διασκέδασης και της νύχτας στο Ηράκλειο. Μέχρι το 2011, 5 όμορφα χρόνια. 2009 50-50, 2010 50-50 και τώρα πριν 3 μήνες συλλογή. Ανάμεσα σε αυτά όλα είχαμε και το Green Days στην πλατεία της Καλογιάννη και η φετινή μας συνεργασία στο Αστόρια Ταράτσα. Γενικά τα τελευταία 3 χρόνια έχουν γίνει πάρα πολύ σημαντικά βήματα και πάρα πολύ σημαντικές επιχειρηματικές κινήσεις. Γενικά είσαι υπέρ του one man show ή πίσω από όλα αυτά υπάρχει μια ομάδα? Από ό,τι ξέρω με τις ομάδες τα πας καλά γενικότερα εσύ. Γενικότερα είμαι άνθρωπος ο οποίος ρισκάρει. Ναι. Μου αρέσει το ρίσκο στη ζωή μου, μου αρέσει να κάνω πράγματα και να βάζω προκλήσεις και στοιχήματα. Αλλά δεν είναι το θέμα one man show, το θέμα είναι η ομαδική δουλειά. Υπάρχει μια ολόκληρη ομάδα που στηρίζει όλες αυτές τις ενέργειες. Απλά ίσως κάποιος μπαίνει περισσότερο μπροστά, να δέχεται και τους κραδασμούς και όλα αυτά. Αλλά όχι, είναι όλο μια συνολική δουλειά. Υπάρχει μια δυνατή ομάδα από πίσω, πολλών ανθρώπων, ξεχωριστών στο είδος του ο καθένας και προσφέρουν ανάλογα για αυτό που πρέπει να γίνει. Για τις ομάδες που λες, ξέρεις ότι ασχολούμαι και με το ποδόσφαιρο, η δεύτερη μεγάλη μου αγάπη και εδώ ξεδώσει και τα πράγματα πάνε και φέτος πάρα πολύ καλά εκεί πέρα. Μάλιστα. Από ό,τι ξέρω είσαι ξανά στην ομάδα του Εργοτέλη. Είμαι στις δημόσιες σχέσεις της Εργοτέλης. Ξεκίνησαμε πολύ καλά φέτος. Το αγωνιστικό κομμάτι τουλάχιστον είναι πάρα πολύ καλά τα πράγματα. Στα άλλα τα θέματα υπάρχουν προβλήματα οικονομικής φύσεως, αλλά παλεύουμε και γι' αυτό. Ευελπιστούμε τα πράγματα στο μέλλον να γίνουν καλύτερα. Αλλά τουλάχιστον το αγωνιστικό μας επιβραβεύει για όλη αυτή την προσπάθεια που κάνουμε. Και έρχονται ωραία μάτς, να πάμε να τα ευχαριστηθούμε. Μάλιστα. Ας πάμε λιγάκι στο κομμάτι συλλογή. Διότι το 50-50 ο κόσμος το γνωρίζει. Θεωρώ ότι είναι ένα μαγαζί το οποίο έχει επισκεφτεί κάθε Ηρακλειώτης. Είναι λοιπόν ένας νέος χώρος, ο οποίος το λέμε συλλογή. Αν δούμε λοιπόν τα ράφια μας, έχουμε πολλά και διαφορετικά προϊόντα ανά την Ελλάδα. Για μίλησέ μου λίγο γι' αυτό. Η συλλογή, όπως έχω ξαναπεί, είναι ένα ταξίδι. Ένα ταξίδι στην Κρήτη και στην Ελλάδα. Εμείς πέρυσι το χειμώνα ταξιδέψαμε πάρα πολύ. Γυρίσαμε πρώτα απ' όλα όλη την Κρήτη και μετέπειτα όλη την Ελλάδα. Βρήκαμε μικρούς παραγωγούς, οικοτεχνίες, συνεταιρισμούς, όπου οι άνθρωποι αυτοί είχαν το μεράκι που έχουμε κι εμείς. Θέλαμε να βάλουμε περισσότερο ιδιαίτερα πράγματα στο μαγαζί, όχι τόσο πολύ βιομηχανοποιημένα, αλλά περισσότερα με μεράκι και αγάπη για αυτό από αυτούς που το κάνουν.
Έτσι γυρίσαμε όλη την Ελλάδα. Πόρτα-πόρτα. Πραγματικά υπήρχαν στιγμές που πήγαμε σε κάποια χωριά και χτύπησαμε την πόρτα. Ρωτήσαμε, εδώ έχουμε μάθει ότι κάνετε αυτό, κάνετε εκείνο, πού να πάμε. Βρήκαμε ευτυχώς ανοιχτές πόρτες παντού, σε όλη την Ελλάδα, φιλοξενία. Και νομίζω ότι εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε το μέσο για να ταξιδέψουμε και όλους εσάς σε αυτό το ταξίδι. Από ό,τι ξέρω εδώ το μενού το επιμελείται ο Δημήτρης ο Πιταροκύλης. Ένας πολύ καλός φίλος και ένας πάρα πολύ καλός συνάδελφος. Και από ό,τι ξέρω το μενού σας βγαίνει κάθε μέρα και βγαίνει με βάση τα ήδη υπάρχοντα προϊόντα στα ράφια σας. Με βάση τα ήδη υπάρχοντα προϊόντα στα ράφια μας υπάρχει μία τράπεζα συνταγών. Οπότε ανάλογα την ημέρα, τη διάθεση, τον καιρό, την εποχή, υπάρχει μία τράπεζα που μέσα από αυτή μαγειρεύουν καθημερινά οι μάγειρές μας. Ο Δημήτρης ο Πιταροκύλης που ανέφερες πριν είναι ένας εξαίρετος συνεργάτης, ένας εξαίρετος άνθρωπος και πραγματικά αισθανόμαστε τυχεροί που συνεργαζόμαστε τα χρόνια μαζί και ευχόμαστε αυτή η συνεργασία να κρατήσει πολλά χρόνια ακόμη. Μάλιστα. Έχεις κάποιες ιδιαίτερες προτιμήσεις στα πιάτα τα οποία βγάζουν καθημερινά τα παιδιά? Έχεις δηλαδή κάποια πιάτα τα οποία θα ήθελες? Ιδιαίτερες προτιμήσεις δεν υπάρχουν γιατί καθημερινά μας εκπλήσουν αυτό που κάνουν τα παιδιά και γενικότερα μας βάζουν στη διαδικασία ότι τρώμε σπίτι μας. Εμείς σταματήσαμε να τρώμε πλέον σπίτια μας. Εγώ προσωπικά 3 μήνες τώρα τρώω καθημερινά εδώ πέρα και δόξα τω Θεώς πηγαίνει και πάρα πολύ καλά η διατροφή μου. Μου θυμίζουν γεύσεις οι οποίες είχαμε ξεχάσει λίγο. Γεύσεις από τη μαμά, από τη γιαγιά, γεύσεις παραδοσιακές που απλά εμείς βάζουμε τη δική μας μικρή πινελιά. Μια δημιουργική πινελιά και το εξελίσσουμε. Γιατί όπως είπαμε και πριν, Χρήστο, η παράδοση είναι ένας οργανισμός ο οποίος εξελίσσεται καθημερινά. Δεν μένει στάσιμο τίποτα. Τα νερά δεν λιμνάζουν, προχωράμε. Πώς έχεις καταφέρει μέσα σε μια κρίση η οποία και εμείς εδώ ας πούμε βιώνουμε, να έχεις κάποια μαγαζιά τα οποία ο κόσμος τα αγαπάει και τα στηρίζει καθημερινά? Θεωρώ ότι κάνουμε τίμη αυτό που κάνουμε. Δεν κοροϊδεύουμε τον κόσμο, δεν εξαπατούμε κανέναν, δεν προσπαθούμε να καιροσκοπήσουμε και να γίνουμε πλούσιοι μέσα ένα βράδυ από αυτό που κάνουμε. Έχουμε πλήρη αντίληψη του τι δουλειά κάνουμε και προσπαθούμε τίμια, πραγματικά τίμια, αυτή είναι η λέξη που χρησιμοποιώ γιατί αυτή είναι η σωστή, να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο όσο καλύτερα μπορούμε. Με τη διασκέδαση, με το φαγητό, με την ποιότητα του φαγητού και με ό,τι υπηρεσίες μπορούμε να δώσουμε στον πελάτη. Και δόξα τω Θεώς, όλο αυτό υπάρχει μια ανταπόκριση από όλο αυτό από τον κόσμο. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί πραγματικό ο κόσμος είναι αυτός που σε κάνει αυτό που είσαι. Θα ήθελα λιγάκι να πούμε εάν το μαγαζί εδώ, το συλλογή, αν υπάρχουν κάποια όνειρα και κάποιες βλέψεις να φύγει φυσικά, έτσι και εκτός Κρήτης. Φυσικά, υπάρχουν ήδη και οι πρώτες συζητήσεις και νομίζω ότι αυτό το μαγαζί γεννήθηκε για να ταξιδέψει. Γεννήθηκε για να φύγει από τα όρια του Ηρακλείου, της Κρήτης και της Ελλάδος γενικότερα και σιγά σιγά μεγαλώνει, παίρνει τη βάση ώστε να μεγαλώσει όμορφα και σιγά σιγά να φύγει από εδώ πέρα. Ήδη συζητάμε, ήδη συζητάμε με κάποιους επιχειρηματίες από το εξωτερικό και στην Ανατολή και στην Ευρώπη και στην Αμερική ώστε να συνεργαστούμε με κάποιους επιχειρηματίες που τους ενδιαφέρει το project αυτό να το ταξιδέψουμε. Αυτό είναι στα άμεσα σχέδια ή νομίζω ότι μέσα στον επόμενο χρόνο θα έχουν γίνει κάποιες ενέργειες γι' αυτό. Μάλιστα. Γενικά είναι για σένα μια περίοδος η οποία έχεις φτάσει επιχειρηματικά πάρα πολύ ψηλά. Και όντως φέτος το καλοκαίρι πήγαμε πάρα πολύ ψηλά. Πήγαμε στον τελευταίο όροφο με πάρα πολύ ωραία θέα. Πραγματικά φέτος το καλοκαίρι ήταν μια πολύ όμορφη συνεργασία. Την ευχαριστήθηκα και εγώ και οι συνεργάτες μου όσο τίποτα άλλο. Ήταν και ένα στοίχημα για μας όπως είπα πριν, πως όλες οι δουλειές βάζει αυτό το παράγοντα μπροστά. Λέγαμε πού θα ανέβει ο κόσμος, 7 ορόφους, θα περάσει μέσα από ρεσεψιόν ξενοδοχείου, θα μπει στο ασανσέρ, θα ανέβει και άλλες σκάλες, τι θα δει, τι θα αντιμετωπίσει. Και τελικά το στοίχημα ήταν να μπορούσαμε να εξυπηρετήσουμε τόσο πολύ κόσμο που μαζεύτηκε. Δόξα τω Θεώς, νομίζω ότι σε γενικές γραμμές και μέσα από τα λάθη μας και μέσα από όλη αυτή την προσπάθεια που κάναμε, γενικά ήταν καλό το αποτέλεσμα. Μια επιτυχημένη χρονιά σε γενικές γραμμές. Ένας χώρος ο οποίος έλειπε από το Ηράκλειο, μια ταράτσα στο κέντρο του Ηρακλείου. Έβλεπες από όλες τις οπτικές γωνίες, είχες κάτι να δεις. Το κόνσεπτ όμορφο, είχαμε και μια συνεργασία και με το ξενοδοχείο, τα παιδιά από το ξενοδοχείο που ήταν πολύ όμορφοι και με το Πλαστελίνα, τα παιδιά από το Think Tank και το Πλαστελίνα
που και με αυτούς συνεργαστήκαμε πιστεύω άψογα και ήδη έχουμε δώσει τα χέρια μας για την επόμενη σεζόν με αλλαγές στο χώρο, με φρέσκια διάθεση. Πλέον είδαμε τι δεν κάναμε καλά, είδαμε τι έλειπε. Οπότε νομίζω ότι το χρόνο θα είμαστε περισσότερο έτοιμοι για να περάσουμε καλά και το καλοκαίρι του 2014. Γενικά αυτό που μας δίνει χαρά εδώ εμάς είναι ότι έχουμε πάντα να περιμένουμε κάτι από τον Μαρίνο Σαμαριτάκη. Κάθε χρόνο με μια έκπληξη. Πάντα να περιμένετε κάτι από τον Μαρίνο Σαμαριτάκη, αλλά και όλους αυτούς που είναι δίπλα στο Μαρίνο Σαμαριτάκη, ούτε πίσω ούτε μπροστά, είναι ακριβώς δίπλα του. Είναι μια ομάδα που είναι άνθρωποι οι οποίοι, εκτός ότι είναι καλοί συνεργάτες, είναι άνθρωποι που είναι στη ζωή μου μέσα. Αυτό. Εμείς θα συνεχίζουμε να στηρίζουμε και τις δικές του τις δράσεις και τις δικές του τις κινήσεις και όπως και ήδη κάνουμε μέσα από την εφημερίδα. Τόση ώρα μιλάμε για εμάς, δεν έχουμε μιλήσει για την εφημερίδα. Δεν θα μιλήσουμε για την εφημερίδα. Όχι. Καλό όμως είναι κάποιες ενέργειες έτσι να συζητιούνται και ο κόσμος να μαθαίνει. Επίσης, η εφημερίδα είναι κάτι πρωτοποριακό για το Ηράκλειο. Είναι κάτι το οποίο στηρίζει τις ενέργειες αυτές. Έχει πάρα πολύ μεράκι. Είναι από ανθρώπους που πραγματικά ξέρουν γιατί πράγμα μιλάνε, ξέρουν γιατί γράφουν και πιστεύω ότι αυτές οι δουλειές πρέπει να βγουν προς τα έξω γιατί πραγματικά πάνε τον τόπο μας, τον ανεβάζουν ένα επίπεδο παραπάνω και στην ενημέρωση, όπως και εσείς πιστεύετε για τη διασκέδαση κάνουμε κάτι παραπάνω εμείς, έτσι και εσείς κάνετε κάτι παραπάνω για την ενημέρωση. Και να είστε καλά, να έχετε την υγεία σας και να γίνετε πολύ μεγάλοι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζω η επόμενη συνέντευξη η οποία θα γίνει να γίνει στο νέο χώρο. Θα χαρούμε πολύ να σας να δοκιμάσουμε και τα νέα πιάτα εκεί. Υγεία να έχουμε, καλό χειμώνα.